Σώμα. Ερωτηματικό ελληνικό. Θαυμαστικό. Παρενθέσεις. Ευρώ. Κύβος. Σημείο. Πάσο. Τελεία. Αχ, χ. Επί. Επί. Διαίρεση. Επί της 100. Εισαγωγικά. Άνω κάτω τελεία. Παπάκι. Αποσπιτικά. Δολάριο. Και. Γιώτα. Με διαλυτικά. Στελίνα. Δίεση. Συν. Συμπλήν. Γιώτα με διαλυτικά και τόνο. Το κλειδί του σόλ. Ίσον. Το άπειρο. Παράγραφος. Γεν. Αγγείλες. Μικρότερο από, μεγαλύτερο από. Τρίτη κυβική ρίζα. Μικρότερο ίσο. Περίπου ίσο. Διαγώνιος. Παύλα. Πάσο. Μεγαλύτερο. Διάφορο.